Γεια σας, Ρασμάρτ εδώ, στο μικρόφωνο, από το κανάλι Παιχνίδια RTSGR και στο σημερινό βίντεο θα είναι ένα μικρό unboxing του ενός ποντικού καινούριου που προμηθεύτηκα, όπως μπορείτε να δείτε και εδώ, του TurboX WG300 σύρματο. Εδώ μπορείτε να δείτε χαρακτηριστικά του. Έως 1200 dpi, plug and play, εντάξει. Είναι ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι, ποντίκι. Πάρα πολύ καλό, θέλω να σας πω εδώ πέρα. Απλά, έτσι, εντάξει, δεν είναι για gaming τόσο πολύ. Είναι για καθημερινή χρήση. Πάρα πολύ καλό για καθημερινή χρήση. Αν θέλετε gaming, πάτε σε κάτι παραπάνω. Θα σας δώσω και το link άμα θέλετε να το δείτε πιο αναλυτικά. Και ας προχωρήσουμε στο unboxing. Ανοίγουμε το μαχαιράκι μου, το οποίο από ό,τι βλέπετε είναι ειδικό για unboxing. Ξεκινάμε το κόψιμο. Άντε να δούμε τώρα πώς θα το βγάλουμε από εκεί μέσα. Κάνουμε μια προσπάθεια να το τρυπήσω. Αχ, ανοίγουν τώρα το κόψιμο. Πάρει πράγμα μια στιγμή. Βοήθεια! Δεν ανοίγει. Λοιπόν, καλά πάμε. Είναι ακόμα κόψιμο. Ωραία συσκευασία φτιάξατε πάλι. Μπράβο σας, ωραία συσκευασία. Σχεδόν το άνοιξα. Αν δεν είχα χαλάσει το ποντίκι, νομίζω φτάνει τόσο. Ανοίγουμε από εδώ. Ωραία unboxing κάνουμε σήμερα.